Είναι κοντός, μικρούλης το ανάστημα, ντυμένος με ανεπιτίδευτη κομψότητα, γλυκύτατος στο πρόσωπο, δυο μάτια σπιθερά, πανέξυπνα, χαμόγελο, ευχάριστο ευγενικό, λευκό γενάκι, κάτασπρο χιονάτο, ολόλευκο μουστάκι που απαλά θοπεύει 2 χείλη εκφραστικά, λιγοστά λευκά μαλλιά. Πιστεύετε λοιπόν και στην Ελλάδα ότι η τέχνη μου είναι εγκεφαλική? Θα σας τονίσω τώρα ό,τι ετώνησα εχθές σε ένα συνάδελφό σας Αμερικανό. Είναι καιρός να καταστρέψω αυτό το παραμύθι. Αίσθημα και ένστικτο, αυτά με κυβερνούν προπαντός. Γράφω επίτηδες με τέτοιους όρους για να καταλαβαίνει όλη η ανθρωπότης αυτό που θέλω να εκφράσω. Ορίστε, η Αμερική με ένιωσε βαθιά. Τα έργα μου αρέσουν, γιατί εδώ σε αυτή την Ήπειρο ο κόσμος ζει περισσότερο με ένστικτο και αίσθημα παρά με εγκεφαλισμό. Δεν είμαι ένας ερευνητής της φαντασίας, αλλά είμαι ερευνητής της πιο ομής πραγματικότητος. Δεν θέλω οι άνθρωποι μου να είναι σύμβολα, όπως μεγάλοι κριτικοί τους έχουν χαρακτηρίσει. Μα θέλω να είναι άνθρωποι, ζεστοί, κοινοί άνθρωποι, που περνάνε δίπλα σας και δίπλα μου. Θα ήθελα να έρθω στην Ελλάδα για να ανεβάσω σε ένα από τα αρχαία θεατρά σας, στο ύπαιθρο το 6 πρόσωπα ζητούνε συγγραφέα. Με χορό, κοθόρνους, με αρχαία ελληνική μορφή. Διασκευασμένο όπως το φαντάζομαι σε τραγωδία κλασική. Εγώ δεν το φαντάζομαι εντελώς, αλλά ας είναι. Σκοπεύετε λοιπόν να έρθετε? Ίσως στο 1936. Ξέρετε κάτι τι? Το όνομά μου έχει ρίζα ελληνική. Μπορεί να είμαι Έλληνας, δεν ξέρω. Το όνομά μου είναι Πυράγγελος και έγινε Πυραντέλο.